Μην ανησυχείς για μένα. Μερικές φορές αναγκαζόμαστε να κάνουμε πράγματα για τους ανθρώπους που αγαπάμε που δεν τα καταλαβαίνουν οι άλλοι. Αλλά ο Θεός ξέρει ότι το κάνουμε για να τους προστατεύσουμε. Υποδίεστε το Μανώλη στο Μαύρο Ρόδο. Θέλω λίγο να μου μιλήσετε για το ρόλο σας. Το Μανώλη, διαβάζω το σενάριο, τον αγάπησα κατευθείαν. Ένας άνθρωπος συμπαθητικός, οικογενειάρχης, με αρχές, πιστεύει στο καλό, προσπαθεί το καλύτερο και πάνω απ' όλα βέβαια η οικογένειά του, τα παιδιά του και η γυναίκα του. Έχετε κοινά στοιχεία με το ρόλο σας? Ναι, θέλω να πω λίγο πολύ, λίγο από τον ένα ρόλο, λίγο από τον άλλο. Πάντα βρίσκεις στοιχεία του εαυτού σου για να συνδεθείς και να τον αποδώσεις. Πού πάω? Τι που πας, στην Πάτρα πας, το παιδί μας. Έχει προβλήματα και εσύ θα κάθεσαι εδώ να με κοιτάς. Ηρέμησε λίγο, λες να μην θέλω να βοηθήσω την κόρη μας? Ωραία, και τι περιμένεις? Κάτσε. Ευτυχία, είμαστε και οι δύο πολύ ταραγμένοι τώρα. Δεν είναι ώρα για να παίρνουμε αποφάσεις. Έχει τύχει πριν από την υποκριτική να κάνετε άλλες δουλειές? Ναι, και πάρα πολλές. Πέρα από τα καλοκαίρια που δούλευα ακόμα όταν πήγαινα στο σχολείο, από εκεί και πέρα έχω ασχοληθεί με τουριστικά, με ενοικιάσεις αυτοκινήτων, έχω σε εστιατόριο σέρβις βέβαια, ένας καλός ηθοποιός πάντα πρέπει να έχει σερβίρει στην καριέρα του, σε βενζινάδικο, σε μπαταρίες, σε εργοστάσια, έχω διάφορες εμπειρίες. Θέλω να ρωτήσω, αν στα τόσα χρόνια της πορείας σας είχατε ποτέ δύσκολες συνεργασίες? Ναι. Βέβαια, βρέθηκα πολλές φορές με ανθρώπους, όπως και εγώ πιστεύω ότι πολλοί θα έχουν να πούνε ότι ήμουν δύσκολος συνεργάτης για αυτούς. Πάλι, αν ο κοινός σκοπός είναι το αποτέλεσμα, προσπαθείς να τα ξεπεράσεις αυτά. Πώς διαχειριστήκατε τις δύσκολες συνεργασίες? Έχει τύχει να αποχωρήσετε από δουλειά γι' αυτό? Ναι, έχω αποχωρήσει από συνεργασίες, αλλά δεν είναι πάντα επιθετικό. Δεν έχει να κάνει ότι δεν σε θέλω, πάω να φύγω. Μπορεί να μην είμαι και εγώ καλός για σένα. Οπότε καλύτερα να το σταματήσουμε τώρα. Και στις επαγγελματικές και στις προσωπικές και στις φιλικές σχέσεις ισχύει το ίδιο. Μερικές φορές ίσως είναι καλύτερο απλά να φεύγεις. Σας πετυχαίνουμε στην πιο όμορφη περίοδο της ζωής σας, καθώς ετοιμάζεστε να γίνετε πατέρας για δεύτερη φορά. Πώς αισθάνεστε? Αχ, υπέροχα και τρομοκρατημένος ταυτόχρονα. Είμαι πολύ χαρούμενος. Έχουν έρθει αυτοί οι άνθρωποι στη ζωή μου, η γυναίκα μου, ήρθε ο γιος μου. Και τώρα περιμένουμε κι άλλο ένα αγοράκι ακόμα. Ενθουσιασμένος είμαι και περιμένω να δω τι θα γίνει. Είστε αυτό που λέμε χαζομπαμπάς? Ναι, από αυτό που καταλαβαίνω, ναι. Είναι 3 χρονών, είναι μικρούλης ακόμα. Αλλά παρόλα αυτά μπορεί να σας βλέπει στην τηλεόραση? Δεν με έχει δει ακόμα, δεν βλέπουμε και πολύ τηλεόραση. Προσπαθούμε να την κρατήσουμε κλειστή όσο είναι ξύπνιο το παιδί. Έχει έρθει, έχει δει παραστάσεις όμως. Ήταν πολύ όμορφες στιγμές που μέσα στην ησυχία ακούγεσαι ένα μπαμπά κάτω από τον κόσμο και ήξερε ότι με καλούσε.